Είσαι γυναίκα το 2025. Φοβερό. Όχι μόνο στην Κύπρο, δεν λέω, παντού. Να εκμυστηρεύεσαι σε κάποιον ότι πιο εύκολα περνάς τη δουλειά καθισμένη σε ένα γραφείο 8 ώρες παρά στο σπίτι. Στο σπίτι όπου τρέχεις πίσω από δουλειές, παιδιά, ετοιμασίες φαγητών, πλυντήρια και άπειρες άλλες υποχρεώσεις. Κι όμως αυτός θα σκεφτεί ότι στη δουλειά απλά κολοβαράς. Δεν χρειάζεται όμως να δώσεις εξηγήσεις, γιατί εσύ ξέρεις. Ξέρεις ότι εκείνος μένει με τη μάνα του, με τη γυναίκα του ή κάποια άλλη που τα κάνει όλα αυτά. Δεν λέω όχι όλοι, οι περισσότεροι. Κι όμως αυτό είναι το λιγότερο. Το χειρότερο είναι ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να σε προσβάλλει, να σε μειώσει, να σε χτυπήσει ή ακόμα και να σε σκοτώσει. Με τα λόγια του, με τα χέρια του, με ένα τυχαίο αντικείμενο που θα βρει μπροστά του. Αιχμηρό, σιδερένιο ή και όχι. Και όλα αυτά γιατί μπορεί, γιατί θέλει, γιατί έτσι μεγάλωσε και έτσι έμαθε. Γιατί το θεωρεί φυσιολογικό και θεωρεί ότι του ανήκεις και μπορεί να σε κάνει ό,τι θέλει.